Σε ποιο σημείο βρίσκεστε, αν θέλετε να μας πείτε? Είμαι κοντά. Είμαι πάνω από 40. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, σώσον και διαφύλαξον ο Θεός. Είμαι πάνω από 45. Πάνω από 45, έτσι. Και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Εγώ πιστεύω 2 του έχουν μείνει. 48 έχει τώρα και δεν το λέει. Δεν το λέει. Α, το λέει για να είναι λίγο παραπάνω και να έχει και καβάτσα. Ξέρει τι κάνει. Μας έχει αλλαξοπιστήσει κανείς. Δύναμου κοντός ψαλμός, αλληλούια. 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 Είμαι κοντά, πλησιάζω να πούμε 50. Το Κιντίνιο, ζήτω ο Πέθνος, ζήτω ο στρατός, ζήτω η αθάνατη ελληνική λεβενιά. Η Ελλάδα άπλωνε. Τις βρήκε, τις βρήκε, τις βρήκε. Είσαι στο μυαλό κάτι μαγικό, όπου πας εσύ θα με πάντα εγώ να σου τραγουδώ.